Σήμερα είναι η Παγκόσμια Μέρα Ενημέρωσης και Ευαισθητοποίησης για τον Αυτισμό. Πριν έρθω εδώ είχα συνάντηση με την Ελληνική Εταιρεία Προστασίας Αυτιστικών Ατόμων. Μας δίνεται η ευκαιρία να επισημάνουμε και από το βήμα της Βουλής ότι σήμερα απαιτείται ένα πανελλαδικά ανεπτυγμένο δίκτυο δημόσιων δομών πρώιμης διάγνωσης και έγκαιρης παρέμβασης, στελεχωμένο με επαρκές, εξειδικευμένο προσωπικό, με σύγχρονο εξοπλισμό για τα αυτιστικά παιδιά, όπως απαιτείται και ανάπτυξη ενός συστήματος δημοσίων υπηρεσιών εκπαίδευσης και αποκατάστασης στην προοπτική της ισότιμης ένταξης των παιδιών στην κοινωνία και την παραγωγή. Κύριοι της κυβέρνησης, κύριοι των κομμάτων της αντιπολίτευσης, ας ακουστεί με αφορμή έστω αυτή τη μέρα πιο πλατιά, πιο δυνατά η φωνή των οικογενειών που βρίσκονται αντιμέτωποι με το φάσμα του αυτισμού. Ξέρουν καλύτερα από όλους μας τι πρέπει να γίνει. Κυρίες και κύριοι, πριν από ένα χρόνο περίπου, στις 7 του Απρίλη του 20, ανήμερα της Παγκόσμιας Ημέρας Υγείας, οι νοσοκομιακοί γιατροί, ήρωες τους λέγατε τότε και τους χειροκροτούσατε, με τις κινητοποιήσεις τους έξω από τις πύλες των νοσοκομείων, έσπαγαν τη σιωπή που θέλατε να επιβάλλετε και διεκδικούσαν μέτρα προστασίας της υγείας του λαού. Τι ζητούσαν? Τα αυτονόητα. Μαζικές προσλήψεις μόνιμων γιατρών, νοσηλευτών, λοιπόν υγειονομικών, πλήρη επίταξη ανεφόρων, κλινών, κλινικών, κρεβατιών μεθ, εξοπλισμού εργαστηρίων και του προσωπικού του ιδιωτικού τομέα και ένταξη σε ένα κρατικό σχέδιο για την αντιμετώπιση της πανδημίας. Ένα χρόνο μετά, τα δημόσια νοσοκομεία, ιδιαίτερα στην Αττική, έχουν μετατραπεί σε νοσοκομεία COVID, οι ΜΕΘ είναι γεμάτες, δεκάδες διασωληνωμένοι βρίσκονται εκτός ΜΕΘ, υπόθηκαν ήδη οι αριθμοί, με ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό για τη ζωή τους. Εσείς βέβαια μας αραδιάζετε για μια ακόμη φορά νούμερα, στοιχεία, για να μας δείξετε ότι τάχα τα έχετε πάει καλύτερα από άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του υπόλοιπου κόσμου. Θα σας το ξαναπούμε και εμείς για μια ακόμη φορά. Δεν μας αφορά αυτή η μακράβρια στατιστική, αυτές οι ανούσιες συγκρίσεις. Σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα μοντέλα σας κατέρευσαν σαν χάρτινη πύργη. Παντού αναδείχθηκε η θλιβερή κατάσταση των δημόσιων συστημάτων υγείας. Παντού ως προτεραιότητα των κυβερνήσεων τέθηκε η προστασία της κερδοφορίας μεγάλων επιχειρήσεων. Παντού οι εργαζόμενοι αφέθηκαν απροστάτευτοι στο έλεος της αρρώστιας και της κρίσης. Και ο κατάλογος δεν έχει τέλος. Επομένως, κόψτε αυτές τις συγκρίσεις. Δεν έχουν κανένα νόημα, καμία απολύτως σημασία. Το μόνο που προσφέρουν ίσως είναι να συντηρούν μια δικοματική πάλι ανούσια αντιπαράθεση ανάμεσα σε εσάς και το ΣΥΡΙΖΑ, κυρίως με ασθμένον το κοινάλ από κοντά. Είναι όλοι αυτοί που προσπαθούν για μια ακόμη φορά να πουλήσουν, βλέπετε, το παραμύθι των προοδευτικών κυβερνήσεων, κάνοντας πως δεν βλέπουν ότι και οι ονομαζόμενες προοδευτικές κυβερνήσεις, όπως την Ισπανία, την Πορτογαλία, για να μην τα ξεχνάμε και αυτά, διέπραξαν και διαπράττουν τα ίδια εγκλήματα σε βάρος των λαών τους. Ένα χρόνο τώρα, οι επιλογές σας επιβεβαιώνουν ότι κριτήριό σας δεν είναι η ανάγκη προστασίας της υγείας, συνολικά οι ανάγκες του λαού, αλλά οι ανάγκες της οικονομίας, της καπιταλιστικής οικονομίας, δηλαδή του σάπιου αυτού συστήματος που υπηρετείτε. Κάτω από αυτή την οπτική μπορεί να βρει κανείς τις απαντήσεις στα ερωτήματα που τον βασανίζουν. Ερωτήματα αμήλικτα για την αντιμετώπιση της πανδημίας από την κυβέρνησή σας, η οποία δεν διαφέρει και πολύ από τη διαχείριση άλλων αστικών κυβερνήσεων. Σόι πάει το βασίλειο, λέει ο λαός μας. Γιατί, για παράδειγμα, η κυβέρνησή σας οδηγείται σε αλλεπάλληλες παλινοδίες, οδηγείται ένα χρόνο τώρα σε αυτό το αλαλούμ, στο άνοιξε κλείσε, με το lockdown πάνω στο lockdown. Ρωτάει ο απλός κόσμος, πώς γίνεται με πάνω από 3.000 κρούσματα καθημερινά να ανοίγουν δραστηριότητες που έκλεισαν με πολύ λιγότερα.
Οι ανάγκες της οικονομίας σας επιβάλλουν το σταδιακό, όπως λέτε, άνοιγμα και όχι γιατί σας έπιασε ο πόνος για το αν ο κόσμος έχει κουραστεί. Που όντως έχει κουραστεί. Όχι όμως τόσο από τα μέτρα, όσο από τις παλινοδίες, τις αντιφάσεις, την υποκρισία της πολιτικής σας. Κλείσατε τον κόσμο 5 μήνες στα σπίτια του. Τα παιδιά κουτουλάνε πίσω από τις οθόνες. Σχολεία, πανεπιστήμια, ΙΕΚ, επαγγελματικές σχολές, όλα κλειστά. Ένα μεγάλο τμήμα των εργαζομένων συνέχισε να πηγαίνει κανονικά στη δουλειά του. Ένα άλλο επίσης βρέθηκε πίσω από μια οθόνη, χωρίς αρχή, μέση και τέλος στη δουλειά. Και ένα ακόμα είναι σε αναστολή στην ανεργία, επίσης με ανεπαρκή στήριξη. Κλείσατε την πλειοψηφία των φτωχών επαγγελματιών, των μικροεπιχειρηματιών, ενώ όλες οι βιομηχανικές ζώνες δουλεύουν στο φουλ. Κλείσατε πάρκα, χώρους άθλησης, πολιτισμού, κάθε δραστηριότητα που θα μπορούσε με μέτρα ασφαλείας να σπάσει λίγο τη δύσκολη κατάσταση που περνάμε όλοι. Στέλνατε ακόμα και αστυνομικούς να ξυλοφορτώνουν άδικα συνανθρώπους μας στο όνομα δήθεν της πανδημίας πάλι. Η εξάπλωση του κορονοϊού ασφαλώς και δεν σταμάτησε. Είμαστε πλέον στο χείλος του γκρεμού. Ο κόσμος που πειθαρχούσε στα μέτρα, παρότι έβλεπε ότι δεν ήταν και τόσο έξυπνα, βγαίνει πλέον από τα ρούχα του. Διότι στους βασικούς χώρους διασποράς του ιού δεν πήρατε κανένα ουσιαστικό μέτρο. Τα κρούσματα αυξάνονται γιατί στους μεγάλους χώρους δουλειάς εφαρμόζεται η ανοσία της αγέλης με ευθύνη του κράτους και της μεγάλης εργοδοσίας. Τα κρούσματα αυξάνονται γιατί τα λεωφορεία έχουν γίνει κορονολεωφορεία, το μετρό κορονομετρό και άλλα. Και στα μέσα μεταφοράς δεν κάνατε τίποτα για πιο συχνά δρομολόγια ώστε να αραιώσουν οι επιβάτες. Τα κρούσματα αυξάνονται γιατί δεν υπάρχει οργανωμένη, αποτελεσματική ιχνηλάτιση των κρούσματων. Τώρα προτείνετε την αυτοδιάγνωση που το αποτέλεσμά της κιόλας θα δηλώνεται εθελοντικά πάλι στα πλαίσια της περιβόητης ατομικής ευθύνης. Έλεος, επιτέλους. Τώρα προετοιμάζεται και το άνοιγμα του τουρισμού με τα γνωστά πρωτόκολλα λάστιχο, πρωτόκολλα κομμένα και ραμμένα στα μέτρα των αεροπορικών εταιριών των μεγάλων τουριστικών επιχειρήσεων. Και μη μας πείτε πάλι για το πιστοποιητικό εμβολιασμού, γιατί ξέρετε πολύ καλά πως ο εμβολιασμός προστατεύει βασικά τον εμβολιαζόμενο και όχι όλους τους υπόλοιπους. Γιατί όμως η κυβέρνησή σας καθυστερεί και δεν εξασφαλίζει την πρόσβαση σε όλα τα ασφαλή εμβόλια για τον πληθυσμό, όπως είπε το ΚΚΕ, για να προχωρήσει με πολύ πιο γρήγορους ρυθμούς ο εμβολιασμός του πληθυσμού. Φτάσαμε στον Απρίλιο και μόλις 600.000 έχουν εμβολιαστεί κανονικά, δηλαδή και με τη δεύτερη δόση, ώστε να είναι πλήρως καλυμμένοι. Δυστυχώς, η ανάγκη του μαζικού εμβολιασμού έχει σκοντάψει με δική σας ευθύνη στις δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στα παζάρια και στους ανταγωνισμούς ανάμεσα στους φαρμακευτικούς ομίλους και τα διάφορα καπιταλιστικά κράτη. Με δεδομένες τις καθυστερήσεις στους εμβολιασμούς, ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπιστεί η εξάπλωση της πανδημίας είναι η θωράκιση του δημόσιου συστήματος υγείας, η επίταξη του ιδιωτικού τομέα και η λήψη μέτρων σε όλους τους χώρους υπερμετάδοσης. Γιατί λοιπόν η κυβέρνησή σας δεν προχώρησε σε επίταξη του ιδιωτικού τομέα υγείας? Ένα χρόνο πριν το αίτημα για την επίταξη σε ορισμένους μπορεί να ακουγόταν υπερβολικό. Σήμερα πολλοί είναι αυτοί που το θεωρούν επιβεβλημένο, γιατί τώρα το κρίσιμο είναι να σωθούν ανθρώπινες ζωές. Αστεία πράγματα τα όσα ακούγονται για επιτάξεις χωρίς αποζημίωση, μας είπε ο Υπουργός Υγείας. Μόνο που εμείς, όταν μιλάμε για την υγεία του λαού, για την ανάγκη να σωθούν ανθρώπινες ζωές, δεν αστειευόμαστε, κύριε. Όπως και εσείς δεν αστειεύεστε, βέβαια, όταν πρόκειται όμως για τα κέρδη των ιδιωτικών ομίλων της υγείας. Τελευταία, μάλιστα, επειδή καταλαβαίνετε ότι τα περιθώρια στένεψαν,
Οι δικαιολογίες τέλειωσαν. Αρχίσατε να μιλάτε για ένα δίθεν εθνικό σύστημα υγείας, το οποίο, όπως λέτε, περιλαμβάνει τα δημόσια νοσοκομεία, τα ιδιωτικά θεραπευτήρια και τα στρατιωτικά. Τα τσουβαλιάζετε όλα μαζί κάτω από την ομπρέλα του εθνικού για να βγάλετε λάδι τον ιδιωτικό τομέα πάλι, ο οποίος ακόμα και τώρα που πεθαίνει κόσμος εκτός ΜΕΘ κάνει χρυσές δουλειές. Μας λέτε ότι το σύστημα υγείας είναι δημόσιο και εθνικό. Όμως τα περιστατικά με τα εγκεφαλικά που χρειάζονται θρομβόληση και μέχρι τώρα πήγαιναν στον Ερυθρό που πλέον δεν εφημερεύει, παραπέμπονται στην αντίστοιχη σύγχρονη μονάδα θρομβόλησης του Μετροπόλιταν. Τα καρδιολογικά περιστατικά που χρήζουν άμεσης χειρουργικής επέμβασης νοσοκομείου και φτάνουν στην εφημερία του Ευαγγελισμού, τώρα που έκλεισε η καρδιοχειρουργική κλινική του νοσοκομείου και έχει μετατραπεί σε κλινική COVID, πού πηγαίνουν? Αναφερόμαστε σε μια κλινική με 70-80 χειρουργία το μήνα, η οποία εξυπηρετεί και όλη την Νότια Ελλάδα. Το ενδοκρινολογικό τμήμα του νοσοκομείου Αλεξάνδρα δέχονταν καθημερινά 30 ασθενείς με σαγαρόδι διαβήτη, ενώ τώρα δέχεται μόλις 6. Μπορείτε να μας πείτε σε ποιο ιδιωτικό νοσοκομείο παραπέμπονται αυτοί οι ασθενείς, οι οποίοι ανήκουν στις ευπαθείς ομάδες? Μήπως θέλετε να μας πείτε σε ποιο ιδιωτικό νοσοκομείο, μιας και ο Ερυθρός μετατράπηκε σε COVID, θα κάνουν τη θεραπεία τους οι 150 ασθενείς με σκλήρυνση κατά πλάκας που σταμάτησαν τις θεραπείες τους στον Ερυθρό Σταυρό? Αφήστε λοιπόν αυτά τα περί εθνικού συστήματος για να κρύψετε πως τα δημόσια νοσοκομεία έχουν γονατίσει, ενώ τα μεγαθύρια του ιδιωτικού σας νοικιάζουν κλίνες με το αζημίωτο. Αυτό το αζημίωτο μάλιστα το διπλασιάσατε κιόλα μέσα στην πανδημία με τροπολογία που ψηφίσατε. Γιατί η κυβέρνησή σας δεν προχώρησε σε μαζικές προσλήψεις υγειονομικών? Γιατί άφησε την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας σε αυτά τα χάλια? Μόνο να δει κανείς τα ανησυχητικά στοιχεία μείωσης των κοινών, των απλών εμβολιασμών στα παιδιά μας, για τα οποία χτυπούν καμπανάκι οι παιδίατροι, καταλαβαίνει κανείς την κατάντια της πρωτοβάθμιας υγείας. Πού θα φτάσουμε λοιπόν? Να ξαναδούμε αρρώστιες που έχουν εξαλειφθεί να φουντώνουν πάλι τον 21ο αιώνα? Γιατί αφήσατε το δημόσιο σύστημα υγείας να μετατραπεί σε σύστημα μιας νόσου? Κάθε τρεις και λίγο ανακοινώνεται τη μετατροπή ενός μεγάλου νοσοκομείου αποκλειστικά σε νοσοκομείο COVID. Χτες ήταν η σειρά του Θριάσιου, ενός νοσοκομείου που καλύπτει την ευρύτερη περιοχή της Δυτικής Αττικής και του Πειραιά με μεγάλες βιομηχανικές ζώνες. Ξέρετε ποιο είναι το αποτέλεσμα? Η εξέλιξη μιας νέας παράλληλης επιδημίας που αφορά τον επί ένα χρόνο αποκλεισμό άλλων ασθενών με άλλες βαριές ασθένειες από χειρουργία, από θεραπείες, από διάφορες διαγνωστικές εξετάσεις. Ούτε απ' έξω από τα δημόσια νοσοκομεία δεν μπορούν πλέον να περάσουν όλοι αυτοί οι ασθενείς. Και εσείς επιμένετε ότι το δημόσιο σύστημα αντέχει. Τις αντοχές των μεγάλων δημόσιων νοσοκομείων τις περιγράφει με ανοιχτή επιστολή του ένας ειδικευόμενος χειρουργός στο Τζάνιο νοσοκομείο, ένας από τους δεκάδες μάλιστα εθελοντές στα τμήματα COVID, λίγο μετά την επίσκεψη του Υπουργού Υγείας στο νοσοκομείο. Αφού περιγράφει τι σημαίνει για τους 500.000 κατοίκους του Πειραιά το γεγονός ότι το Τζάνιο λειτουργεί με δύο μόνο αίθουσες χειρουργείο, ακόμα και στις μέρες γενικής εφημερίας, μιλάει για την κατάσταση στα τμήματα COVID. Σας διαβάζω από την ανοιχτή του επιστολή. Νοσηλευτές διαλυμένοι από τη διπλοβάρδια πρωί νύχτα. Μεταφερμένοι χωρίς καμιά εκπαίδευση από κάθε τμήμα, προσπαθούν κυριολεκτικά να συμμαζέψουν τα συμμάζευτα. Δίπλα τους ειδικευόμενοι, επιμελητές Β, κάθε λογής ειδικότητες, νευρολόγοι, χειρουργοί, γαστροεντερολόγοι, άλλοι, μετρούν ατέλειωτες ώρες εφημεριών για να καλύψουν τα κενά σε εξειδικευμένους συναδέρφους. Το τραγικότερο των θεαμάτων παραμένουν βέβαια οι διασωληνωμένοι στους κοινούς θαλάμους με φορητούς αναπνευστήρες.
θέαμα στο οποίο σας εύχεται, κύριοι της κυβέρνησης, να μην τύχει και δείτε δικό σας άνθρωπο. Πράγματι γράφει, η αδυναμία ρύθμισης του διασωληνωμένου με τα πενιχρά μέσα και αυτός να είναι ουσιαστικά ξύπνιος και να του δένονται τα χέρια για να μην τραβάει τον τραχιοσωλήνα, είναι κατάσταση που εύχομαι να μην ζήσει κανένας. 4 διασωληνωμένους σε κοινό θάλαμο μετρούσε τον Τζάνιο την ώρα της επίσκεψης του Υπουργού. Προστιθέμενοι σε δεκάδες άλλους στην Αττική μέσα σε αυτή τη λίστα της ντροπής. Οι προηγούμενοι στο Τζάνιο, στην πλειονότητά τους, άφησαν την τελευταία τους πνοή χωρίς να έχουν την ευκαιρία σε εντατική θεραπεία. Ένας από αυτούς ανέμενε κλίνει μεθ πάνω από 10 μέρες και ήταν 68 ετών. Και καταλήγει η επιστολή. Στα 3 χιλιόμετρα από το Τζάνιο βρίσκεται το ιδιωτικό μεγαθύριο, σε όλους γνωστό. Εκεί που πηγαίνουν οι επιπληρωμοί, οι άρρωστοι, για τους οποίους στο Τζάνιο δεν προβλέπεται αίθουσα χειρουργείου. Εκεί που κάνει τα τεστ COVID, έναντι αδράς αμοιβής, ο κόσμος για τον οποίο στο Τζάνιο δεν προβλέπεται μαζικός έλεγχος. Εκεί που κατοικοεδρεύουν καθηγητές, μέλη της Επιτροπής Λοιμοξιολόγων, μαζί με υποδομές και κλίνες μεθ κατάλληλες για την νοσηλεία ασθενών COVID. Για τους ασθενείς αυτούς, το Τζάνιο προβλέπει πάντως μία από τις 150 COVID κλίνες του, με παροχή οξυγόνου ανεπαρχή και ειδικευόμενο ενός έτους και αλότριας ειδικότητας να τον περιθάλπει. Η αγωνία του είναι χαρακτηριστική. Τι άλλο πρέπει να γίνει, γράφει, για να επιταχθούν επιτέλους τα ιδιωτικά μεγαθύρια της υγείας, χωρίς ναι μεν αλλά, χωρίς τη χρυσοπληρωμένη που μόνο πιάτσικο θυμίζει. Τι άλλο πρέπει να γίνει για να στελεχωθούν επιτέλους τα δημόσια νοσοκομεία με το προσωπικό που έχουν ανάγκη, μόνιμο, εξειδικευμένο, με αξιοπρεπείς συνθήκες και αμοιβή. Δεν περιμένουμε βέβαια να απαντήσετε ουσιαστικά στην κραυγή αυτή αγωνίας, στα κέρια ερωτήματα του γιατρού, πηξίδα, συγγνώμη, για όλες τις επιλογές σας, όπως και για τις επιλογές όλων των κυβερνήσεων πριν από σας, ήταν, είναι και θα είναι η υπηρέτηση της οικονομίας των λίγων, των επιχειρηματικών κολοσσών. Γι' αυτό ενοχοποιείτε τους αρρώστους, κυνηγάτε τους δίθεν ασυνείδητους πολίτες, αποθεώσατε την ατομική ευθύνη όπως κάνατε και τώρα με τα self-test. Αντί να στελεχώσετε κέντρα υγείας, περιφερειακά ιατρία, κινητές μονάδες υγείας για να πραγματοποιούν τα τεστ, να καταγράφουν το αποτέλεσμα, αλλά και να δίνουν οδηγίες ανάλογα με την περίπτωση, πετάτε ξανά τον μπαλάκι στο λαό, στην ατομική ευθύνη. Η αντιμετώπιση όμως της πανδημίας δεν μπορεί να γίνει χωρίς κρατική επιδημιολογική καταγραφή και επίβλεψη. Γι' αυτό αξιοποιήσατε την πανδημία για να περάσετε πολλά ανεργατικά αντιλαϊκά μέτρα, για να ενισχύσετε το οπλοστάσιο της καταστολής, του αυταρχισμού. Τι περιμένατε δηλαδή, ότι εσείς θα ψηφίζατε νόμους ενάντια στο λαό, στους εργαζόμενους, και οι εργαζόμενοι, ο ελληνικός λαός θα σιωπούσε, δεν θα αντιδρούσε, δεν θα κινητοποιούνταν, δεν θα είχε διεκδικήσεις. Και αυτή η καραμέλα με τις συγκεντρώσεις που δήθεν ευθύνονται για την αύξηση των κρουσμάτων έλειωσε πια. Κανένας δεν το πιστεύει. Ανακαλύψατε τώρα τα αυξημένα κρούσματα στη Νέα Σμύρνη για να ενοχοποιήσετε τους χιλιάδες που διαδήλωναν ενάντια στην κλιμάκωση της κρατικής καταστολής. Για πείτε μας λοιπόν άλλες περιοχές, όπως η Δυτική Αττική, ο Πειραιάς, που βράζουν από τον κορονοϊό. Ποιος φταίει? Γιατί από όσο ξέρουμε, εκεί δεν έγιναν και τίποτα μεγάλες, σχεδόν καθόλου συγκεντρώσεις. Εκεί το κράτος σας δεν έχει πάρει κανένα μέτρο προστασίας στους μεγάλους χώρους δουλειάς, στα εργοστάσια. Σας βολεύει να προσπερνάτε τις εγκληματικές ευθύνες στην ίδια τη διαχείριση της πανδημίας. Τις συνέπειες όμως της διαχείρισης της πανδημίας τις πληρώνουν όλοι, και οι επαγγελματίες, για να μπορείτε μετά να εμφανίζεστε και ως σωτήρες, ως αυτοί που τους στηρίζουν, με κάποια δάνεια και ορισμένες επιδοτήσεις, μόνο και μόνο για να μην χρεοκοπήσουν. Φυσικά, αυτή είναι η μισή αλήθεια. Την άλλη μισή την κρύβετε.
πώς έφτασαν οι επαγγελματίες στη σημερινή κατάσταση. Φταίει αποκλειστικά η εμφάνιση της πανδημίας ή μήπως και οι ίδιες οι πολιτικές που εφαρμόσατε. Αποτέλεσμα αυτών των πολιτικών ήταν η αποθέωση των εκτεταμένων μέτρων περιορισμού που πήρατε στο εμπόριο, στην εστίαση, αλλού, οδηγώντας χιλιάδες αυτοαπασχολούμενους σε απόγνωση. Την ίδια ώρα, βέβαια, αποδειχθήκατε εξαιρετικά ευέλικτοι στο ξεχύλωμα των πρωτοκόλων λειτουργίας των μεγάλων επιχειρήσεων, στο άνοιγμα του τουρισμού, στις αερομεταφορές, στα σούπερ μάρκετ, μετατρέποντάς τα στην πράξη σε υγειονομικές βόμβες, αλλά και σε σχέση με τα οικονομικά μέτρα στήριξης που πήρατε. Δεν μπορείτε να κρύψετε την περιορισμένη αποτελεσματικότητά τους. Γιατί, πρώτον, είναι μέτρα οριζόντιου χαρακτήρα, σχεδιασμένα κυρίως να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες μεγαλύτερων ή πιο δυναμικών επιχειρήσεων που μπορεί σήμερα να αντιμετωπίζουν προβλήματα ρευστότητας, αύριο όμως στις συνθήκες ομαλότητας θα συνεχίσουν να επιτυγχάνουν αυξημένους κύκλους εργασιών. Αντίθετα, οι πιο μικροί δεν αντιμετωπίζουν απλά πρόβλημα ρευστότητας, αλλά επιβίωσης. Τα μισοδανικά που δίνονται μέσω της επιστρεπτέας προκαταβολής για όσους την παίρνουν εξαφανίζονται εν ρηπή οφθαλμού στις υποχρεώσεις τους που τρέχουν. Ακόμα και το πρόγραμμα επιδότησης που εξαγγείλατε για την επανεκκίνηση της εστίασης κάτω από την πίεση των ίδιων των αντιδράσεων και των μεγάλων των ασφυκτικών αναγκών του κλάδου, ενός κλάδου που παραμένει για πάνω από 7 μήνες κλειστός, δεν θα σβήσει όμως αυτό ούτε τις ζημιές των προηγούμενων μήνων, ούτε τα συσσωρευμένα χρέη των επόμενων. Και εδώ κρίνεστε. Αρνείστε να δώσετε μηνιαίο επίδομα στους πληττόμενους με χαμηλότερα εισοδήματα, μέτρο που θα μπορούσε να λειτουργήσει και ως δικλίδα ασφαλείας, τουλάχιστον για να εξασφαλιστούν οι καθημερινές οικογενειακές ανάγκες. Δεύτερον, τα ίδια τα μέτρα, και το ξέρετε πολύ καλά, είναι μιας χρήσης. Μαζί με το τέλος των περιορισμών, την επόμενη μέρα αρχίζει ο Γολγοθάς. Φορολογικές και ασφαλιστικές υποχρεώσεις που έχουν ανασταλεί θα μπουν σε καθεστώς ρύθμισης και θα προσθεθούν στις προηγούμενες ρυθμίσεις. Και όλα αυτά σε συνθήκες πολύ χαμηλών πτήσεων της οικονομίας και μεγάλου οξυμένου ανταγωνισμού. Και εδώ αρνείστε να πάρετε ορισμένα πιο μόνιμα μέτρα που θα μπορούσαν να λειτουργήσουν ευεργετικά, όπως το να επανεντάξετε τους αυτοαπασχολούμενους στο αφορολόγητο, να μειώσετε τη φορολογία τους και κυρίως να διαγράψετε ένα σημαντικό τμήμα των χρεών παλιών και νέων που τους πνίγουν. Όλα αυτά τα μέτρα που θα μπορούσαν να προσφέρουν ουσιαστική ανακούφιση στις εκατοντάδες χιλιάδες πολύ μικρές επιχειρήσεις για τις οποίες δηλώνετε και όλο ότι κόπτεστε, συμπεριλαμβάνονται μέσα στην πρόταση νόμου του ΚΚΕ, την οποία αρνείστε να υλοποιήσετε στο όνομα πάλι των αντοχών της οικονομίας. Τίποτα βέβαια δεν σας εμποδίζει να πρημοδοτήσετε με δισεκατομμύρια ευρώ τα σχέδια μιας χούφτας ομίλων για να εξασφαλίσετε θωράκιση της κερδοφορίας τους. Γιατί οι λεγόμενες αντοχές της οικονομίας καθορίζονται από τα συμφέροντα και τα υπερκέρδη των καπιταλιστικών επιχειρήσεων και όχι από τις πραγματικές ανάγκες των εργαζομένων και των αυτοαπασχολουμένων. Τώρα μάλιστα ράβεται καινούριο κουστούμι στο λαό που ακούει στο όνομα Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης. Το Ταμείο Ανάκαμψης που θα χρηματοδοτήσει το σχέδιο Ελλάδα 2.0 δεν είναι ούτε λεφτόδεντρο, ούτε παγκάρι φιλόπτωχο. Και δεν δικαιούται κανείς να το παρουσιάζει έτσι. Ούτε ο Πρωθυπουργός, ούτε ο Αρχηγός της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης, ούτε κανένας από τους υπερασπιστές του. Πρόκειται για Ταμείο Ανάκαμψης που θα είναι η νέα αλυσίδα για τους λαούς της Ευρώπης τα επόμενα χρόνια. Εμείς
Δεν θα σας βολέψουμε με κριτικές όπως αυτές που σας κάνουν τα άλλα κόμματα για το αν κάνετε διάλογο, πόσο πολύ είναι αυτός ο διάλογος, αν θέλετε να βολέψετε γνωστούς, που εννοείται βέβαια ότι μαζί με το Βασιλικό ποτίζετε και γλάστρα. Η ίδια η ανάκαμψη για την οποία μιλάτε είναι εχθρική για το λαό, γιατί αφορά μόνο κάποιους ομίλους. Το ταμείο έχει πληρωθεί ήδη από τους λαούς της Ευρώπης, ενώ στους όρους για την κάθε φορά εκταμίευση των ποσών είναι να ξαναπληρώνει ο ελληνικός λαός με την υλοποίηση νέων μέτρων από αυτά που έχουν ήδη συναποφασίσει Ευρωπαϊκή Ένωση μαζί με τις εθνικές κυβερνήσεις. Σας θυμίζει κάτι η διαδικασία, κύριε, της Νέας Δημοκρατίας, κύριε του ΣΥΡΙΖΑ, του ΚΙΝΑΛ, του ΜΕΡΑ? Γιατί στο λαό του θυμίζει μνημόνια. Γι' αυτό καλύτερα να το πείτε και αυτό εδώ, μνημόνιο 5-0. Οι συνέπειες για το λαό ομολογούνται πίσω από τις λέξεις του Εθνικού Σχεδίου Ανάκαμψης. Το εξωστρεφές ανταγωνιστικό μοντέλο είναι το μοντέλο με τα πύληνα πόδια που έσπασαν την περίοδο της πανδημίας. Τι σημαίνει να διαμορφωθεί, για παράδειγμα, ένα φορολογικό σύστημα το οποίο θα είναι φιλικό προς την ανάπτυξη? Σημαίνει μόνο νέες φοροαπαλλαγές και προνόμια σε μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, ναι, αλλά νέα φορολογικά βάρη σε μισθωτούς, σε αυτοαπασχολούμενους μικρούς επιχειρηματίες. Λέτε πως το Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης θα δημιουργήσει μόνιμες και ποιοτικές θέσεις απασχόλησης. Ποιο κοροϊδεύετε? Η ανάπτυξη και η κερδοφορία του κεφαλαίου απαιτούν, κοινό μυστικό είναι αυτό, το ξέρει όλος ο κόσμος, φθηνή εργατική δύναμη, μείωση μισθών, άλλων δικαιωμάτων. Όλα τα άλλα που λέτε είναι παραμύθια για μικρά παιδιά. Οι προβλέψεις για 200.000 θέσεις εργασίας είναι τουλάχιστον επισφαλείς, ενώ οι όποιες θέσεις εργασίας δημιουργηθούν δεν θα καλύψουν παρά πάρα πολύ μικρό κομμάτι της ανεργίας. Ποιος θα πληρώσει την κρατική στήριξη για τις πράσινες επενδύσεις των ομίλων, για παράδειγμα? Ποιος θα πληρώσει το πανάκριβο ηλεκτρικό πράσινο ρεύμα και τους πράσινους έμεσους φόρους? Ρητορικό το ερώτημα. Η κυβέρνηση ψάχνει για συνενέσεις. Ξέρει που να τις βρει. Πρόθυμους για μορατόριουμ θα βρει στην αξιωματική αντιπολίτευση. Το πρότεινε άλλωστε ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας με την παρουσία του εδώ το απέδειξε αυτό, αλλά και στα άλλα κόμματα μπορεί να βρει που χαιρέτησαν το Ταμείο Ανάκαμψης. Στο λαϊκό κίνημα, στο εργατικό λαϊκό κίνημα, θα βρει όμως κλειστές πύλες, γιατί τελικά η ρήξη με τις κατεστημένες αντιλήψεις στις οποίες αναφέρεστε, κύριε Μητσοτάκη, αφορά στην κατάργηση του οκταώρου, αφορά τις απλήρωτες υπερορίες, τη συρρήκνωση συνδικαλιστικών δικαιωμάτων, για να μην βάζει κανείς εμπόδιο πλέον στις ορέξεις των αφεντικών, αφορά στην ιδιωτικοποίηση της ασφάλισης. Σας ακούσαμε να λέτε και για επενδύσεις στην υγεία. Τρίβουν μόνο τα χέρια τους οι κλινικάρχες. Τώρα έχουν στήσει μεγάλο φαγοπότη, θησαυρίζοντας μέσα στην πανδημία, και τους ετοιμάζεται καινούργια γλέντια με τους κόπους του κόσμου. Ο λαός όντως έχει ανάγκη από ρήξη. Ρήξη με τη στρατηγική του μεγάλου κεφαλαίου, ρήξη πρώτα και κύρια με τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της άρχουσας τάξης και των πολιτικών κομμάτων που τους υπηρετούν όλους αυτούς. Το συμφέρον του ελληνικού λαού είναι στην πάλη για ένα άλλο διαφορετικό δρόμο ανάπτυξης με επίκεντρο τους δικούς του στόχους για μια ζωή με σύγχρονα δικαιώματα. Σας ευχαριστώ.